και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μία σύνοψη των κυριωτέρων γεωπολιτικών εξελίξεων στην πατρίδα μας, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Η κατάσταση σε παγκόσμιο επίπεδο δεν είναι καλή, δεδομένου ότι έχουμε 5 μέτωπα ενεργά, 5 πολέμους δηλαδή, ενεργούς, και υπάρχουν και άλλες περιοχές όπου είναι πιθανό να ξεσπάσει ανά πάσα στιγμή πόλεμος. Τα ενεργά μέτωπα είναι τα εξής. Οι πόλεμοι είναι οι εξής. Ο ένας, ο οποίος μάλιστα συμπλήρωσε πριν από λίγα 24 ώρα 2 χρόνια και μπαίνει στον 3ο χρόνο, είναι ο πόλεμος στην Ουκρανία που ξεκίνησε στις 24 Φεβρουαρίου του 2022 με την εισβολή του ρωσικού στρατού στο ουκρανικό έδαφος. Ο άλλος πόλεμος, ο δεύτερος πόλεμος, είναι ο πόλεμος στη Γάζα, που ξεκίνησε με την εισβολή της Χαμάς στο Ισραηλινό έδαφος στις 7 Οκτωβρίου του 2023. Και στη συνέχεια ακολούθησε η εισβολή και οι επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού στη λωρίδα της Γάζας που συνεχίζονται μέχρι σήμερα. Το τρίτο μέτωπο, ο τρίτος πόλεμος, είναι ο πόλεμος του λεγόμενου άξονα της αντίστασης στο Λίβανο, το Ιράκ και την Συρία. Εκεί η Χεσμολάχ αλλά και άλλες δυνάμεις που δρούν, ένοπλες δυνάμεις που δρούν, οι ομάδες ενόπλων που δρούν στο Ιράκ και στη Συρία, πραγματοποιούν επιθέσεις είτε εναντίον του Ισραήλ, η Χεσμολάχ, είτε εναντίον αμερικανικών στόχων στη Συρία και στο Ιράκ. Το τέταρτο μέτωπο είναι στην Ερυθρά Θάλασσα, όπου οι Χούθι, όπως είναι γνωστό, εκτοξεύουν αντιπλοϊκούς πυράβλους ή μη επανδρωμένα σκάφη στη θάλασσα εναντίον πλοίων που έχουν προορισμό, είτε έχουν προορισμό το Ισραήλ, είτε έχουν σημαία ή ιδιοκτησία αμερικανική ή βρετανική. Ο πέμπτος πόλεμος, που για τον οποίο δεν ακούγεται τίποτα, πλην όμως και εκεί υπάρχει μια πολύ μεγάλη ανθρωπιστική τραγωδία, είναι ο πόλεμος στο Σουδάν, που και αυτό συνεχίζεται με μικρότερη ένταση από ό,τι όταν ξεκίνησε, και ένα μέτωπο το οποίο μπορεί ανά πάση στιγμή να ξεσπάσει είναι το μέτωπο μεταξύ στην επαρχία Σουνίκ της Αρμενίας, όπου οι Τουρκοαζέροι, η Τουρκία και το Αζερμπαϊτζάν θέλουν να καταλάβουν μια περιοχή της Αρμενίας, της Νότιας Αρμενίας, για να ενώσουν το Αζερμπαϊτζάν με τον Ναχιτσεβάν και με την Τουρκία, και έτσι να ενωθεί ο τουρκικός κόσμος, που είναι ένα μεγάλο όραμα σε εισαγωγικά του τουρκικού εθνικισμού. Και εδώ βρισκόμαστε λοιπόν, και ενώ θα κάνουμε αναφορές για τα μέτωπα, για κάποια από τα μέτωπα αυτά στη συνέχεια της εκπομπής μας, και ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ η Ελλάδα εμπλέκεται σε ένα μέτωπο με την επιχείρηση Ασπίδες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχει αναλάβει στην ξηρά τη διοίκηση αυτής της επιχείρησης. Πρόκειται για την επιχείρηση προστασίας της διέλευσης των εμπορικών πλοίων από την Ερυθρά Θάλασσα, ενώ την διοίκηση στην θάλασσα, στο πεδίο, την έχει αναλάβει η Ιταλία. Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά λοιπόν, ο Έλληνας Πρωθυπουργός πραγματοποίησε ένα, κατά την άποψή μας, σημαντικό ταξίδι για τα συμφέροντα της χώρας μας, αλλά και με ευρύτερες γεωπολιτικές διαστάσεις και γεωοικονομικές διαστάσεις. Είναι το ταξίδι στο Νέο Δελχή, στην Ινδία, και στη συνέχεια στην επιστροφή του στο Κατάρ. Η Ινδία είναι γνωστό ότι είναι μία υποήπειρος, ήδη είναι η πολυπληθέστερη χώρα στον κόσμο, και δεδομένης της εξάρτησης που είχε σε ένα βαθμό, ο βαθμός αυτός βαίνει μειούμενος, η αμερικανική οικονομία έναντι της Κίνας, η επιλογή του Προέδρου Μπάιντεν είναι να υποκαταστήσει την παραγωγή, τη βιομηχανική παραγωγή που έκαναν αμερικανικές εταιρείες στην Κίνα, να την υποκαταστήσει με την Ινδία. Και ήδη αρκετές μεγάλες βιομηχανίες, πολυεθνικές εταιρείες των ΗΠΑ έχουν μεταφέρει μέρος ή το σύνολο της παραγωγικής τους δραστηριότητας στην Ινδία. Εκτός αυτού όμως, στην πρόσφατη επίσκεψη του Προέδρου των ΗΠΑ στην Ινδία, όπου ήταν η σύνοδος των 20 πλουσιότερων χωρών του κόσμου, εκεί λοιπόν ανακοίνωσε μια νέα πρωτοβουλία, με την οποία πρωτοβουλία προσπαθεί να δημιουργήσει, αν θέλετε, το υποκατάστατο του νέου δρόμου του μεταξιού
στον οποίο η Κίνα έχει επενδύσει πολλές δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια, είναι ένα σύμπλεγμα οδικών αξώνων, σιδηροδρομικών αξώνων και λιμανιών, έργων υποδομής δηλαδή, μέσω των οποίων από την Κίνα θα μεταφέρει τα προϊόντα που παράγονται στην Κίνα στις αγορές της Ευρώπης, ή και το αντίθετο, γιατί γίνονται και εξαγωγές ευρωπαϊκών χωρών, όπως για παράδειγμα της Γερμανίας, στην Κίνα. Αυτόν τον δρόμο λοιπόν, αυτή την πρωτοβουλία της Κίνας θέλει να κτυπήσει αυτό το νέο σχέδιο που εξήγηλε ο Τζο Μπάιντεν. Βλέπουμε στο χάρτη, πρόκειται για ο νέος δρόμος του μεταξιού, αλλά όχι ο κινέζικος, θα λέγαμε ο ινδικός δρόμος του μεταξιού. Είναι ο άξονας που ξεκινάει από την Ινδία, περνάει τον Ινδικό ωκεανό και από εκεί μέσω της Αραβικής Χερσονήσου φτάνει στο Ισραήλ. Από τις ακτές του Ισραήλ θα κατευθυνθεί σε κάποιο ελληνικό λιμάνι που θα συμφωνήσουμε και θα παραχωρηθεί για διαχείριση στην Ινδία, και εκείθεν τα προϊόντα που θα παράγει είτε η Ινδία είτε οι δυτικές χώρες, οι δυτικές εταιρείες ή και η Αμερική στην Ινδία, θα μεταφέρονται στις αγορές της Ευρώπης. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό έργο. Θα δώσει στην Ελλάδα ιδιαίτερη αξία, διότι παρακάμπτεται η Χερσόνησος, η διόρυγα του Σουέζ, παρακάμπτεται και η Τουρκία. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο, και ένας από τους λόγους που οδήγησαν τον Έλληνα Πρωθυπουργό, βλέπουμε και τα σχετικά πλάνα, στην Ινδία, είναι και αυτός. Να συζητηθούν λεπτομέρειες, πιθανότατα και για το λιμάνι που θα παραχωρηθεί στην Ινδία, ή θα εξυπηρετήσει τέλος πάντων το σχέδιο που προαναφέραμε. Φυσικά δεν είναι μόνο αυτό. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός συζήτησε και μία σειρά από άλλα πράγματα. Είχε συναντήσεις. Καταρχάς, υπήρχε μία αντιπροσωπεία Ελλήνων επιχειρηματιών που είτε δραστηριοποιούνται στην Ινδία είτε σχεδιάζουν να δραστηριοποιηθούν στην Ινδία. Είχε συναντήσεις λοιπόν και με το Βιομηχανικό Επιμελητήριο και την Ένωση Βιομηχάνων της Ινδίας. Έκανε σημαντικές επαφές και συζητήσεις πέραν αυτών που έκανε με τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Μόντι. Πάντως οι συζητήσεις, σύμφωνα με τις ομιλίες που έκανε ο Έλληνας Πρωθυπουργός, επικεντρώνονται στους εξής τομείς: στις υποδομές, στην άμυνα. Η Ινδία διαθέτει υψηλή τεχνολογία, είναι μία από τις πρωτοπόρες χώρες του κόσμου στο λογισμικό. Έχει καταπληκτικούς επιστήμονες στην παραγωγή λογισμικού. Έχουμε λοιπόν στην άμυνα, έχει και κάποιες δυνατότητες στην άμυνα, εκεί μπορεί να γίνει μια συνεργασία με την Ελλάδα. Είναι η ναυτιλία, που αντιλαμβάνεστε ότι η Ελλάδα έχει πρωταγωνιστικό ρόλο. Στον αγροτικό τομέα ήδη γίνονται συζητήσεις η Ελλάδα να επιτρέψει την είσοδο με κανονικό και προγραμματισμένο τρόπο αρκετών χιλιάδων Ινδών στην Ελλάδα, εργατών, να εργαστούν είτε στην αγροτική παραγωγή, είτε στον τουρισμό, είτε και στις υψηλές τεχνολογίες, όπως είπαμε. Ένας άλλος τομέας είπαμε ότι είναι η υψηλή τεχνολογία, μόλις το αναφέραμε, ο τουρισμός, η ψηφιοποίηση και τα logistics. Έχουν δείξει ενδιαφέρον και οι ινδικές εταιρείες να επενδύσουν στην Ελλάδα. Εδώ θα πούμε μία ιδέα. Η περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας με την απολιγνητοποίηση έχει καταρχάς ένα πολύ μεγάλο εργατικό δυναμικό, το οποίο πλέον έχει μείνει χωρίς αντικείμενο εργασίας. Θα μπορούσε η Ελλάδα να συζητήσει την δημιουργία μιας αυτοκινητοβιομηχανίας, παρότι δεν είναι γνωστή η εταιρεία, είναι μια τεράστια εταιρεία με τεράστια κεφαλαιοποίηση που παράγει αυτοκίνητα βιομηχανία, η Τάτα. Θα μπορούσε λοιπόν η Ελλάδα με ένα εργοστάσιο στην Δυτική Μακεδονία, για παράδειγμα, να αποτελέσει πύλη και για την Ινδική αυτοκινητοβιομηχανία, που έχει και ελκυστικές τιμές, είτε με κλασικά αυτοκίνητα είτε με ηλεκτρικά αυτοκίνητα, για τις αγορές της Ευρώπης.
Υπάρχουν τεράστιες προσδοκίες στη συνεργασία της Ελλάδας με την Ινδία. Εκτός των άλλων υπάρχει και ένα ζήτημα, θα έλεγα, στρατηγικού χαρακτήρα. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα μεταξύ του Πακιστάν και της Ινδίας. Το Πακιστάν είναι στρατηγικός σύμμαχος της Τουρκίας και όπως αντιλαμβάνεστε αυτή είναι από μόνη της μία ικανή και αναγκαία συνθήκη να φέρει κοντά τις δύο χώρες και στον τομέα της άμυνας, γιατί όχι και της αμυντικής συνεργασίας. Στην επιστροφή του Έλληνας Πρωθυπουργός σταμάτησε και στο Κατάρ και εκεί υπάρχουν σοβαρές δυνατότητες οικονομικής συνεργασίας και όχι μόνο και σε άλλους τομείς με το Κατάρ. Να θυμίσουμε ότι η Qatar Petroleum δραστηριοποιείται στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου. Αυτά λοιπόν με την επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Ινδία. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα αφορά την άσκηση που επιχείρησε και πραγματοποίησε το ελληνικό πολεμικό ναυτικό και με άλλα τμήματα της πολεμικής αεροπορίας, σε συνεργασία με τμήματα της πολεμικής αεροπορίας και των ειδικών δυνάμεων, στην περιοχή δυτικά της Καρπάθου, δηλαδή στο κεντρικό και στο νότιο Αιγαίο. Εκεί λοιπόν, ενώ είχε προγραμματιστεί η άσκηση, ενώ με τις σχετικές Νόταμ και Ναύτεξ η Ελλάδα δέσμευσε τις θαλάσσιες περιοχές και τον αέριο χώρο για να πραγματοποιηθούν οι ασκήσεις, η Τουρκία επανήλθε στη γνωστή της τακτική, στην προ της διακήρυξης των Αθηνών περίοδο και έκανε αντιναύτεξ στις περιοχές που δέσμευσε η Ελλάδα για αυτή την άσκηση και μάλιστα εκτός των κλασικών επιχειρημάτων για την αποστρατικοποίηση των νησιών, που αυτή υποτίθεται δεν είναι έτσι, δεν είναι πλήρως αποστρατικοποιημένα τα νησιά. Υπάρχουν όροι για τη στρατιωτικοποίηση των νησιών του Βορείου Αιγαίου και όροι για το βαθμό που μπορούμε να έχουμε δυνάμεις, αστυνομικές δυνάμεις ασφάλειας στα νησιά της Δωδεκανήσου. Εν πάση περιπτώσει, η Τουρκία, εκτός από τις γνωστές θέσεις της, τις οποίες επανέλαβε στις Ναύτεξ και στις Νόταμ που εξέδωσε, έθεσε για πρώτη φορά και θέμα ασφάλειας της ναυσιπλοείας. Δηλαδή βλέπουμε ότι η Τουρκία, παρότι προσυπέγραψε ο Ταΐπ Ερντογάν την διακήρυξη των Αθηνών, προσέθεσε μία καινούρια διεκδίκηση σε περιοχές οι οποίες εκτείνονται αρκετές δεκάδες χιλιόμετρα μακριά από τα σύνορά της, μακριά από τις ακτές της, δηλαδή στο κεντρικό και στο νότιο Αιγαίο. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο προβλημάτισε την ελληνική πλευρά. Επιδώσαμε ρηματική διακοίνωση στην τουρκική πλευρά για αυτές τις αντιναύτεξ. Απάντησε με τον ίδιο τρόπο και η Τουρκία. Και παρότι δεν είχαμε στο πεδίο ένταση, σε διπλωματικό επίπεδο έχουν αρχίσει να εμφανίζονται σύννεφα πάνω στο πολύ καλό κλίμα που είχε δημιουργηθεί με την υπογραφή της διακήρυξης των Αθηνών. Για αυτό το θέμα λοιπόν, και ενώ υπάρχουν οι προβληματισμοί για την πορεία των ελληνοτουρκικών σχέσεων, ο Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Δένδιας, μέρος αυτών των προβληματισμών που απασχολούν το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, το Υπουργείο Άμυνας, αλλά και την ίδια τον Πρωθυπουργό και το γραφείο του Πρωθυπουργού για την κυβέρνηση, εξέφρασε ο κύριος Δένδιας με ομιλία που έκανε στην αρμόδια επιτροπή στη Βουλή. Θα παρακολουθήσουμε λίγα λεπτά από την ομιλία του και στη συνέχεια θα κάνουμε το σχετικό σχολιασμό. Όταν έχω 100 εκατομμύρια δίπλα μου, τα οποία διατυπώνουν ισχυρισμούς ασύμβατους με τους ισχυρισμούς του διεθνούς δικαίου, έστω και σώτο βότσε, εγώ ανησυχώ. Και έχω υποχρέωση να εισηγούμε στην εθνική αντιπροσωπεία πως η χώρα θα έχει τη δυνατότητα, υπό τις πληθυσμιακές συνθήκες και τις οικονομικές συνθήκες που προβλέπονται από την εξέλιξη των μεγεθών, να διατηρήσει αλόβητη την εθνική της κυριαρχία. Η Τουρκία έχει χαμηλώσει τους τόνους. Έχει σταματήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό τις παραβιάσεις. Αλλά δεν έχει αλλάξει τις βασικές θέσεις ούτε κατά κεραία. Και συνεχίζει ένα πρόγραμμα ναυπηγήσεων σκαφών. Και βεβαίως ως προς τον εξοπλισμό των νησιών, θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι δεν υπάρχει καμία πιθανότητα. Καμία πιθανότητα να μείνουν τα νησιά ανυπεράσπιστα. Κυρία Αναγνωστοπούλου, έθιξε πάρα πολύ το θέμα των F-35.
Υπάρχει μια συζήτηση για το κόστος. Δεν μπορώ να σας... Είμαστε σε πολύ αρχική φάση για τα F-35. Σε πολύ αρχική φάση. Καταρχήν δεν βιαζόμαστε. Υπάρχει η αποδοχή της αμερικανικής κυβέρνησης να μας πωληθούν έως και 40 F-35. Το ερώτημα, πότε θα τα πάρουν, πώς θα χρειαζόμαστε, τι εξοπλισμό έχουν, είναι προϊόν της εργασίας προτεραιοποίησης, αναγκών και των γενικών επιτελείων, να δούμε πού θα πάμε. Και βεβαίως, άκεροι εξοπλισμοί δεν είναι κάτι το οποίο θα κάνουμε. Εμείς όχι, δεν επιδιώκουμε. Το δόγμα μας δεν είναι η υπεροχή και η υπεροπλία. Το δόγμα μας είναι η δυνατότητα αποτροπής. Ως προς τα ΕΑΣ, αν θέλετε, είδατε, μπορώ να σας το πω απλά, και η ΕΑΒ και τα ΕΑΣ είναι μια τραγωδία. Μόνο έτσι μπορώ να το πω. Μπορώ να σας δείξω και να σας αναλύσω τους ολογισμούς και των δύο και θα καταλάβετε τι λέω. Εάν με 8 εκατομμύριο Έλληνα το πρόβλημα οποιονδήποτε, δηλαδή ειλικρινά σας λέω, θα τα εξοικονομούσα από κάπου να φροντίσουν να δοθούν αύριο το πρωί, παρότι μέτοχος είναι το Υπουργείο Οικονομικών. Δεν είναι το Υπουργείο Άμυνας. Δυστυχώς τα ζητήματα είναι πολύ μεγαλύτερα και πολύ τραγικότερα. Δεν θέλω πάλι σε δημόσιο λόγο να σας τα πω, αλλά πραγματικά αγγίζουν τα όρια του τραγικού. Ως προς τις καριέρες των αξιωματικών, έχετε δίκιο. Αυτό που περιγράψατε, και το περιγράψατε εύγλωτα, έχετε δίκιο. Φοράς τη στολή σου και την άλλη μέρα πας στο γραφείο σου και του λες και σου λένε: με συγχωρείτε, θα την αφήσετε εδώ, βάλτε το κουστούμι σας και βγαίνετε στο σπίτι σας. Και χάνεις έναν άνθρωπο 45, 50, 55 χρονών, ο οποίος μπορεί να έχει άλλα 10 χρόνια, 15 υπηρεσίες. Πρέπει να δημιουργήσουμε ένα διαφορετικό, θα μου χρησιμοποιήσετε, αλλά μελετάμε το αμερικανικό μοντέλο, ένα διαφορετικό career path. Ως προς την Ουκρανία, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι δεν θα ήθελα σε δημόσιο λόγο να διατυπώσω άποψη επί ποσοτήτων πυρομαχικών. Είμαι όμως στη διάθεσή σας. Θα ήθελα να σας πω όμως ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι από αυτά δεν είναι δωρεάν παραχωρήσεις. Είναι πωλήσεις. Και το απόσπασμα που παρακολουθήσατε, αλλά και το σύνολο της ομιλίας του κ. Δένδια έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Καταρχάς, να κάνουμε ένα σχόλιο για το γεγονός ότι αναγκάστηκε να απαντήσει σε ερωτήσεις στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας. Επιτέλους μαθαίνουμε ότι υπάρχει αυτή η Επιτροπή και ότι θέτει ερωτήματα και αναγκάζεται ο Υπουργός να τα απαντήσει. Ο ρόλος της στην Ελλάδα είναι εξαιρετικά υποβαθμισμένος. Απλά να θυμίσουμε στους τηλεθεάτρες και τους τηλεθεατές μας τον κρίσιμο, καθοριστικό ρόλο που παίζει η αντίστοιχη Επιτροπή στις ΗΠΑ. Δεν φεύγει από την Αμερική ούτε καρφίτσα, όχι όπλο, προς οποιαδήποτε χώρα χωρίς να υπάρχει η έγκριση από την αρμόδια Επιτροπή. Ας ελπίσουμε να παρακολουθήσουμε πώς λειτουργούν τα άλλα κράτη και να προσαρμοστούμε σε αυτά για να υπάρχει μια ισορροπία και ένας έλεγχος. Όσον αφορά για το τελευταίο θέμα που έθιξε ο κύριος Δένδιας, όλες οι χώρες που στέλνουν οπλικά συστήματα και πυρομαχικά στην Ουκρανία τα ανακοινώνουν και μέχρι την τελευταία σφαίρα που στέλνουν. Η Ελλάδα γιατί τα κρύβει? Πάει να πει ότι αφού τα κρύβουμε, αποδυναμώνουμε την εθνική μας άμυνα. Τι σημασία έχει αν μας πληρώνουν για μέρος των πυρομαχικών που δίνουμε στην Ουκρανία? Για να τα αγοράσει η Ελλάδα και να τα έχει στις αποθήκες της, κάποιες ανάγκες εξυπηρετούσαν. Όταν αδειάζει τις αποθήκες σου από πυρομαχικά και αν γίνει κάποια κρίση, αυτή τη στιγμή που ίσως το πολυτιμότερο πολεμικό υλικό στον κόσμο είναι τα πυρομαχικά, συγκεκριμένα 155 χιλιοστών. Πού θα βρει η Ελλάδα για να αναπληρώσει? Εδώ λοιπόν υπάρχουν τεράστια ζητήματα και θεωρώ ότι η αρμόδια Επιτροπή έπρεπε να θέσει τους υπουργούς και τους κρατικούς λειτουργούς και τους πολιτικούς λειτουργούς ενώπιον των ευθυνών τους. Τώρα, όσον αφορά για την ΕΑΒ και τα ελληνικά αμυντικά συστήματα, εκεί όντως η κατάσταση είναι τραγική και ενώ συμβαίνουν αυτά, βλέπουμε ότι η Τουρκία, η εκπομπή δεν θα κάνει ποτέ προπαγάνδα της Τουρκίας, ούτε προπαγάνδα για οποιοδήποτε θέμα. Όμως δεν μπορούμε να κρύβουμε και πράγματα. Η Τουρκία έκανε την πρώτη δοκιμαστική πτήση στην Τουρκία, το αεροσκάφος Καάν, ένα αεροσκάφος 4ης-5ης γενιάς. Λένε οι Τούρκοι ότι είναι και μικρού ίχνους στα ραντάρ εντοπισμού, δηλαδή το λεγόμενα stealth. Φυσικά υπάρχει δρόμος αυτό το αεροσκάφος για να μπει στην παραγωγή. Εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα πρέπει να παρακολουθεί τα βήματα που έχει κάνει η Τουρκία στην αμυντική βιομηχανία, γιατί έχει ένα πλεονέκτημα σε σχέση με την ελληνική αμυντική βιομηχανία,
ακόμα και όταν η κατάσταση στα ελληνικά αμυντικά συστήματα, στην ΕΑΒ, αλλά και στον ιδιωτικό τομέα διορθωθεί, η Τουρκία έχει μία σειρά από χώρες με τις οποίες έχει αναπτύξει τις σχέσεις της επί τη βάση είτε της μουσουλμανικής πίστης είτε της τουρκικής γλώσσας. Αναφέρομαι στην Ένωση Τουρκικών Κρατών και αναφέρομαι στις μουσουλμανικές χώρες. Και εκεί αυτές οι χώρες δίνουν προτεραιότητα στην αγορά οπλικών συστημάτων από την τουρκική αμυντική βιομηχανία, η οποία σημειωτέων είναι και φθηνότερη. Άρα αυτό καθιστά την τουρκική αμυντική βιομηχανία βιώσιμη σε σχέση με την Ελλάδα, γιατί καμία χώρα δεν μπορεί να έχει αυτόνομη αμυντική βιομηχανία για να εξυπηρετεί μόνο τις αμυντικές ανάγκες του δικού τους στρατού. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι ακριβώς επειδή βρισκόμαστε σε μια καμπή, ότι η Ελλάδα θα πάρει, η ελληνική κυβέρνηση με τη συνένεση του πολιτικού κόσμου και των κομμάτων, θα πάρει τις σωστές αποφάσεις να ζωντανέψει και να σηκωθεί όρθια ελληνική αμυντική βιομηχανία, η οποία σημειωτέων τη δεκαετία του 90, τις αρχές δεκαετίας του 90, ήταν 2 επίπεδα πάνω από την αντίστοιχη της Τουρκίας. Και τώρα η κατάσταση έχει αντιστραφεί. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, η Τουρκία αναλαμβάνει την φύλαξη των ακτών της Σομαλίας με διακρατική συμφωνία. Επίσης, την εβδομάδα που πέρασε, ο Υπουργός Άμυνας του Τζιμπουτί επισκέφθηκε την Τουρκία για αντίστοιχες διαβουλεύσεις και υπογραφή μελλοντικά αντίστοιχων συμφωνιών. Η Τουρκία υπερεκτείνεται και πιστεύω ότι αυτό θα πρέπει να ληφθεί σοβαρά υπόψη από την ελληνική πλευρά, δεδομένου ότι και πάλι την εβδομάδα που μας πέρασε, ο Ταΐπ Ερντογάν, ο Τούρκος πρόεδρος, φιλοξένησε τον πρωθυπουργό της Αλβανίας, τον Ράμα, υπέγραψε έτσι 6 συμφωνίες, μία από τις οποίες αφορά και την αμυντική συνεργασία των 2 χωρών. Υπάρχει κίνδυνος μελλοντικά να υποστούμε γεωπολιτική αλλά και στρατιωτική περικύκλωση από την Τουρκία και από βορρά, και αναφέρομαι και στην Αλβανία αλλά και στο Κωσυφοπαίδιο. Δεν ξέρω τι θα γίνει στα Σκόπια. Εν τω μεταξύ, υπογράφηκε συμφωνία μεταξύ των Υπουργών Άμυνας της Τουρκίας και της Βουλγαρίας, με βάση την οποία η Τουρκία θα μπορεί να χρησιμοποιεί τον βουλγαρικό εναέριο χώρο σε περιπτώσεις θερμής καταδίωξης στο πλαίσιο του Μνημονίου Κατανόησης για την εναέρια αστυνόμευση διέλευση συνόρων Τουρκίας-Βουλγαρίας που υπέγραψαν οι Υπουργοί Άμυνας των 2 χωρών. Διευκρινήσεις για τη συμφωνία που υπέγραψαν ο Τούρκος Υπουργός Γιασάρ Γκιουλέρ και ο Βούλγαρος ομόλογός του Τοντόρ Τονγκάρεφ δημοσιεύουν τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης, επικαλούμενα δηλώσεις πηγών του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας κατά την τακτική εβδομαδιαία ενημέρωση των στρατιωτικών συντακτών από τον εκπρόσωπο του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας, Αρχιπλήρχο Ζεκί Ακ Τούρκ. Και ενώ λοιπόν παρακολουθούμε την πορεία και την επέκταση της τουρκικής αμυντικής βιομηχανίας, θα πουλήσει μη επανδρομένα αεροσκάφη και στην Αλβανία και στο Κωσυφοπαίδιο και στην Αίγυπτο. Να πάμε στο επόμενο θέμα, το τελευταίο θέμα του πρώτου μέρους της εκπομπής μας, που αφορά τα 50 χρόνια από την εισβολή, τη μαύρη επέτειο, 50η μαύρη επέτειο από την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο. Η Ελλάδα, πιθανόν να μην το σκέφτηκαν όταν υπέγραψαν το μνημόνιο των Αθηνών, φιλίας και συνεργασίας με την Τουρκία, εκεί βάλαν το Κυπριακό στην άκρη. Και εδώ τίθεται το ερώτημα, με δεδομένο ότι η Ελλάδα έχει διπλή ευθύνη και υποχρέωση απέναντι στην Κύπρο. Από τη συνθήκη εγγυήσεως, αν δηλαδή είναι εγγυήτρια δύναμη η Ελλάδα, εάν είχε δικαίωμα σε εισαγωγικά η Τουρκία να επέμβει στρατιωτικά για να καταλάβει την Κύπρο με το προδοτικό πραξικόπημα, για ποιο λόγο και υπό ποια έννοια η Ελλάδα δεν έχει δικαίωμα ως εγγυήτρια δύναμη να απαιτήσει την αποκατάσταση της συνταγματικής τάξης στην Κύπρο και να ξεκουμπιστούν, να τσακιστούν και να φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα από την Κύπρο? Εδώ λοιπόν είναι ένα ζήτημα. Ενώ θα έπρεπε να κορυφώσει η Ελλάδα την πίεσή της στην Κύπρο την 50η επέτειο από την εισβολή, η Ελλάδα δέχθηκε να βάλει στο ράφι το Κυπριακό. Θεωρώ ότι αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα και η Ελλάδα θα έπρεπε
αυτή τη χρονιά, το 2024, να κορυφώσει τις προσπάθειές της για να αποκατασταθεί η διασαλευθήσα τάξη στην Κύπρο, συνταγματική τάξη, αλλά και η εδαφική τάξη στην Κύπρο, η οποία διασαλεύθηκε με τον Αττήλα I και Αττήλα II το 1974. Δεν γνωρίζω τι σχεδιασμοί υπάρχουν. Δεχθήκαμε να περάσει ο ΟΓΟΣ από το έδαφος μας. Υποτίθεται διότι αυτό προσθέτει γεωπολιτική αξία στη χώρα, όμως ο πρόεδρος του Αζερβαϊτζάν, ο Αλίεφ, έχει προσκαλέσει με βάση τουρκικά μέσα ενημέρωσης των Τουρκοκυπρίων ή έχει προσκαλέσει ή προτίθεται να προσκαλέσει επισήμως τον Τατάρ, τον πρόεδρο του ψευδοκράτους, στην σύνοδο κορυφής του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών που θα φιλοξενηθεί στον Μπακού το καλοκαίρι του 2024. Αυτό στην προηγούμενη σύνοδο της Σαμαρκάνδης εκλήθη ως παρατηρητής το ψευδοκράτος, που σημαίνει μισό βήμα για διεθνή αναγνώριση. Εάν κληθεί ο πρόεδρος και παραστεί κανονικά στο τραπέζι των προέδρων των κρατών του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών, τότε αυτό σημαίνει ένα σημαντικό, ένα μεγάλο βήμα για την αναγνώριση του ψευδοκράτους, που αυτό δεν θα σημάνει και το τέλος του προβλήματος, θα σηματοδοτήσει μια νέα αρχή. Δηλαδή θα μιλάμε για ένα διεθνώς αναγνωρισμένο τουρκικό κράτος στα κατεχόμενα, και από εκεί και μετά είναι γνωστό ότι η Τουρκία έχει σχέδια για να διεκδικήσει τον εκτουρκισμό και την τουρκοποίηση και ισλαμοποίηση και των ελεύθερων περιοχών της Κύπρου. Ελπίζουμε όλες αυτές οι εξελίξεις να κινητοποιήσουν και τη Λευκοσία. Από ό,τι διαβάζουμε, ετοιμάζεται η Λευκοσία, η κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας, να κάνει τις απαραίτητες ενέργειες μέσω των Βρυξελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να πιεστεί το Αζερβαϊτζάν. Ας ελπίσουμε ότι θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι και της κυβέρνησης της Ελλάδας για να αποτρέψει αυτήν την καταστροφική εξέλιξη για τα συμφέροντα του ελληνισμού στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Το δεύτερο μέρος της εκπομπής ξεκινάει με έναν απολογισμό του πολέμου στην Ουκρανία. Θα ξεκινήσουμε από το 2014. Το 2014 στις 22 Φεβρουαρίου είχαμε τα γεγονότα του Μεϊντάν, του Euromaidan, για τα οποία έχουν υποθεί πολλά, έχουν γραφτεί πολλά. Υπάρχουν σοβαρές απόψεις που τα θεωρούν ξενοκίνητα, ενώ ότι ασφαλώς και όλοι όσοι συμμετείχαν δεν ήταν υποκινούμενοι, αλλά ο σκληρός πυρήνας των διαδηλωτών ήταν υποκινούμενος. Στόχος ήταν ο Γιαννουκόβιτς, ο πρόεδρος, νόμιμα εκλεγής πρόεδρος της Ουκρανίας, ο οποίος όμως τηρούσε μία πολιτική που περισσότερο έβλεπε προς τη Μόσχα παρά στις Βρυξέλλες. Εκεί λοιπόν έχουμε την ανατροπή του Γιαννουκόβιτς. Με την ανατροπή του Γιαννουκόβιτς έχουμε την προσάρτηση, ανέλαβε μετά από εκλογές ο Ποροσέγκο, και έχουμε τότε ταυτόχρονα την προσάρτηση της Κριμαίας από την Ρωσία και τον έλεγχο δύο σημαντικών περιοχών της Ανατολικής Ουκρανίας, οι οποίες κατοικούνται σε ποσοστό από 90% έως 95% από Ρώσους και όχι Ρωσόφωνους. Ρώσοι είναι οι άνθρωποι, πολίτες της Ουκρανίας. Εκεί λοιπόν μέσα από τη δράση των ειδικών δυνάμεων, χωρίς επίσημη εμπλοκή του ρωσικού κράτους, αυτονομήθηκαν αυτές οι δύο περιοχές. Είχαμε μάχες μεταξύ του Ουκρανικού στρατού και των αυτονομιστών, επαναλαμβάνω, και με δράση των ειδικών δυνάμεων, των ειδικών επιχειρήσεων, των τμήματων των ειδικών επιχειρήσεων του ρωσικού στρατού, για να μην υπάρχει ανοιχτή εμπλοκή. Και όσον αφορά την Κριμαία, η Κριμαία προσαρτήθηκε, έγιναν και εκλογές οι οποίες δεν αναγνωρίστηκαν φυσικά από τη διεθνή κοινότητα ούτε από την Ουκρανία. Προσαρτήθηκε η Κριμαία στην Ρωσία, ενώ οι δύο άλλες περιοχές του Ντονιέτσκ και του Λουγκάνσκ, αυτές οι δύο περιοχές ήταν αυτόνομες, αυτοανακηρύχθηκαν ως λαϊκή δημοκρατία του Ντονιέτσκ και λαϊκή δημοκρατία του Λουγκάνσκ. Ξεκίνησαν λοιπόν συμπλοκές σε αυτές τις δύο περιοχές μεταξύ
των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας και των αυτονομιστών, είχαμε την υπογραφή δύο συμφωνιών, το Μίνσκ 1 και το Μίνσκ 2, με τις οποίες υπήρχε πρόβλεψη να παραχωρηθεί καθεστώς αυτονομίας. Οι συμφωνίες αυτές δεν τηρήθηκαν. Υπήρχαν και παρατηρητές του ΟΑΣΕ εκεί, οι οποίοι παρατηρητές του ΟΑΣΕ έχουν καταγράψει τις παραβιάσεις και της μιας και της άλλης πλευράς σε εκθέσεις. Για να φτάσουμε το 2019, έχουμε εκλογές στην Ουκρανία και φεύγει ο Ποροσέγκο και εκλέγεται στο δεύτερο γύρο με μεγάλη πλειοψηφία ο σημερινός πρόεδρος της Ουκρανίας, ο Βολοντιμίρ Ζελένσκι. Εκεί λοιπόν με την εκλογή του νέου Προέδρου έχουμε μεγαλύτερη ένταση στα μέτωπα. Η ένταση αυτή κορυφώνεται. Έχουμε μια σειρά από νόμους, τους οποίους η ρωσική πλευρά θεωρεί ότι είναι μια προσπάθεια απορωσοποίησης της Ουκρανίας. Η ένταση μεγαλώνει στα μέτωπα, σε έναν ακήρυκτο πόλεμο στο Ντονιέτσκ και το Λουγκάνσκ, και με αποτέλεσμα να φτάσουμε στις 21 Φεβρουαρίου του 2022, βλέποντας ότι η κατάσταση, θεωρώντας τέλος πάντων η Μόσχα ότι η κατάσταση εντείνεται, ανακοινώνει την αναγνώριση των λαϊκών δημοκρατιών του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ. Αναγνωρίζει τις δημοκρατίες. Αυτό προκαλεί ακόμα μεγαλύτερη ένταση σε διπλωματικό και πολιτικό επίπεδο στις σχέσεις Ουκρανίας και Ρωσίας, και στις 24 Φεβρουαρίου του 2022 τα ρωσικά στρατεύματα, σε ένα μέτωπο που εκτείνεται πέραν των 1.200 χιλιόμετρων, δηλαδή ξεκινάει από τα σύνορα της Λευκορωσίας και φτάνει μέχρι την Κριμαία, ο ρωσικός στρατός εισβάλλει, αν δεν κάνω λάθος, με 12 στρατιές εισβάλλει στο έδαφος της Ουκρανίας. Εκεί το περίεργο είναι, αν και είχαμε πολλά δημοσιεύματα, είχαμε ακόμα και βίντεο που έδειχναν την προετοιμασία του ρωσικού στρατού για την εισβολή, ότι σε πρώτη φάση δεν είχαμε αντίσταση ούτε αμυντικές γραμμές από τον Ουκρανικό στρατό. Όμως αυτό δεν είναι γνωστό αν ήταν προσχεδιασμένο. Αυτό που συνέβη, έφτασαν τις πρώτες μέρες χωρίς καθόλου αντίσταση, πήραν τη Χερσόνα, πήραν τη Μελιτόπολη. Η αντίσταση για πρώτη φορά έφτασαν πολύ κοντά στα πρόθυρα του Κιέβου, στα προάστια του Κιέβου. Εκεί που υπέστησαν τις πρώτες σημαντικές απώλειες οι Ρώσοι ήταν στο Χάρκοβο. Επιχείρησαν να εισέλθουν μέσα στο Χάρκοβο με μηχανοκίνητες και τεθωρακισμένες μονάδες, και εκεί οι κυνηγοί αρμάτων προκάλεσαν σοβαρότατες απώλειες στους Ρώσους, που υποχρεώθηκαν, αφού άφησαν πολλές δεκάδες άρματα και τεθωρακισμένα οχήματα κατεστραμμένα στους δρόμους του Χάρκοβο, να αποχωρήσουν. Είπαμε, 24 Φεβρουαρίου ξεκίνησε ο πόλεμος. Στις αρχές Απριλίου του 2022 αποχώρησαν από το Κίεβο και από αρκετές περιοχές της βόρειο-ανατολικής Ουκρανίας τα ρωσικά στρατεύματα, για να φτάσουμε στις αρχές Σεπτεμβρίου, όπου ξεκινά η πρώτη αντεπίθεση του Ουκρανικού στρατού. Αρχές Σεπτεμβρίου του 2022. Εκεί έχουν πολύ μεγάλες επιτυχίες, κυρίως στο βόρειο μέτωπο, ο Ουκρανικός στρατός. Αποθεί τα ρωσικά στρατεύματα από αρκετές περιοχές που είχε καταλάβει στο Χάρκοβο, όχι την πόλη, αλλά στην επαρχία Χάρκοβο είχε αρκετές περιοχές, τους αποθεί, και περιορίζονται πλέον τα ρωσικά στρατεύματα να κατέχουν ένα αρκετά μεγάλο μέρος του Λουγκάνσκ, του Ντονέτσκ, των περιφερειών Λουγκάνσκ και Ντονέτσκ, της Ζαπορίζιας, χωρίς όμως την πρωτεύουσα, και της Χερσόνας, χωρίς την πρωτεύουσα, από την οποία αποχώρησαν εν ώψη της αντεπίθεσης. Μένουν λοιπόν, άρα ελέγχουν σημαντικά τμήματα 4 περιφερειών της Ουκρανίας, και εκεί τις 30 Σεπτεμβρίου, ενώ έχει ξεκινήσει η αντεπίθεση αρχές Σεπτεμβρίου, 30 Σεπτεμβρίου του 2022 γίνεται δημοψήφισμα για την προσάρτηση αυτών των εδαφών στην ρωσική επικράτεια. Αυτό
αυτά τα δημοψηφίσματα καθιστούν αυτές τις περιοχές, μονομερός φυσικά, μέρος της ρωσικής επικράτειας και εξ αυτού του λόγου η Ρωσία επικαλείται το δικαίωμα να χρησιμοποιήσει μέχρι και πυρηνικά όπλα εάν κινδυνέψουν αυτά τα εδάφη να αποσπαστούν από τη ρωσική επικράτεια, δεδομένου ότι με βάση πάντα τη ρωσική άποψη αυτά πλέον αποτελούν μέρος της ρωσικής επικράτειας. Φυσικά δεν έχει αναγνωριστεί αυτό από την Ουκρανία, δεν έχει αναγνωριστεί και από τη διεθνή κοινότητα. Εκεί λοιπόν παγιώνεται το μέτωπο μετά τις επιτυχίες της πρώτης αντεπίθεσης των Ρώσων. Φτάνουμε στο χειμώνα 2022 προς 2023, παγιώνεται το μέτωπο και εκεί θα έλεγε κανείς ότι γίνεται ένα πολύ σημαντικό λάθος από την πλευρά της Ουκρανίας, το οποίο το πλήρωσε στη δεύτερη αντεπίθεση. Δηλαδή, ενώ προετοιμάζεται ο Ουκρανικός στρατός για τη δεύτερη αντεπίθεση και ενώ εξαγγέλλεται η δεύτερη αντεπίθεση ότι θα γίνει τους πρώτους μήνες, ανοιξιάτικους μήνες του 2023, τελικώς η αντεπίθεση ξεκινά τον Μάιο του 2023 και δίνοντας, ή μάλλον στις αρχές Ιουνίου του 2023, δίνοντας όμως έτσι πολύτιμο χρόνο όλο το χειμώνα και όλη την άνοιξη στον ρωσικό στρατό να οργανώσει μια πολύ ισχυρή άμυνα με 3 γραμμές άμυνας, ορίγματα και ναρκοπαίδια στο νότιο μέτωπο. Στο νότιο μέτωπο που ήταν η κύρια προσπάθεια της δεύτερης Ουκρανικής αντεπίθεσης, που είχε ως στόχο να φτάσουν στις ακτές της Αζωφικής θάλασσας και εκείθεν να αποκόψουν την χερσαία διαδρομή από την Νότια Ρωσία στην Κριμαία και από εκεί και μετά να οδηγηθούν στην απελευθέρωση της Κριμαίας από πλευράς των Ουκρανικών στρατευμάτων. Εκεί λοιπόν ξεκινάει, καταρχάς έχουμε την πτώση του Μπαχμούτ στις 23 Μαΐου του 2023 μετά από πολύμηνη πολιορκία, κυρίως από δυνάμεις της Βάγνερ, αλλά και με τη βοήθεια του τακτικού ρωσικού στρατού. Πέφτει στα χέρια των Ρώσων τον Μπαχμούτ και λίγες μέρες, στις 23 Μαΐου, λίγες μέρες μετά ξεκινάει η δεύτερη αντεπίθεση. Η δεύτερη αντεπίθεση λοιπόν προσκρούει στη γραμμή Σουροβίκιν, τη γραμμή που σας προανέφερα, και εκεί δεν μπορούν οι Ουκρανοί να καταγράψουν κάποια σημαντική νίκη, που αυτό κατά πάσα πιθανότητα να αποτελέσει και τον κέριο παράγοντα που θα καθορίσει ακόμα και την πορεία αλλά και το τέλος αυτού του πολέμου. Γιατί? Διότι στην πορεία και στους στόχους της δεύτερης αντεπίθεσης οι Δυτικοί είχαν επενδύσει όλες τους τις ελπίδες να πετύχουν ένα στρατηγικό πλεονέκτημα στο έδαφος, ούτως ώστε να πιέσουν τη ρωσική πλευρά για να καθίσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και να εξασφαλίσει η Ουκρανία ένα μεγάλο μέρος των στόχων που έχει για αποκατάσταση της εδαφικής της ακεραιότητας. Και έτσι φτάσαμε στα τέλη του φθινοπόρου του 2023, σταματάει η Ουκρανική αντεπίθεση. Αυτή τη στιγμή μπορούμε να πούμε ότι το μέτωπο είναι παγωμένο, με εξαίρεση τις μάχες που γινόταν γύρω από την πόλη Αυντέευκα. Η πόλη Αυντέευκα βρίσκεται νότιο-δυτικά του πολεοδομικού συγκροτήματος του Ντονέτσκ. Το Ντονέτσκ είναι η πρωτεύουσα της ομώνυμης περιφέρειας. Είναι μια πόλη που είχε πολύ μεγάλη σημασία για την ασφάλεια του Ντονέτσκ, γιατί σε όλη τη διάρκεια από το 2014, τη χρονική περίοδο, από το 2014 μέχρι την έναρξη του πολέμου, η Αυντέευκα ήταν η βάση του Ουκρανικού πυροβολικού, το οποίο βομβάρδιζε την πόλη του Ντονέτσκ. Βρισκόμαστε λοιπόν τώρα η πόλη Αυντέευκα έπεσε τα μέσα του Φεβρουαρίου, δηλαδή πριν από λίγες ημέρες. Θεωρείται μια μεγάλη νίκη για τους Ρώσους και μια σημαντική ήττα. Πού βρισκόμαστε τώρα? Τώρα βρισκόμαστε σε έντονες διεργασίες που γίνονται στις ΗΠΑ για να ξεπεραστεί το εμπόδιο των Ρεπουμπλικάνων στη Βουλή των Αντιπροσώπων, που μπλοκάρουν ένα πακέτο βοήθειας $60 δισεκατομμυρίων
από τις ΗΠΑ στην Ουκρανία. Αυτό το πακέτο βοήθειας σε πολύ μεγάλο βαθμό αφορά οπλικά συστήματα, τα οποία είναι κρίσιμα για την επόμενη αντεπίθεση, την τρίτη αντεπίθεση. Χωρίς αυτό υποχρεώνει το πάγωμα δηλαδή αυτής της βοήθειας, υποχρεώνει την Ευρώπη να εντείνει τις προσπάθειές της να καλύψει τα πολύ σοβαρά ελλείμματα που έχει κυρίως σε βλήματα πυροβολικού αλλά και βλήματα των αντιαεροπορικών όπλων η Ουκρανία. Στο σημείο αυτό να πούμε πάντως ότι παρότι η κατάσταση στο μέτωπο, στο έδαφος δεν είναι η καλύτερη για την Ουκρανία, ότι έχει αποκτήσει πολύ σημαντικές δυνατότητες σε επιθέσεις με μη επανδρωμένα αεροσκάφη αλλά και μη επανδρωμένα σκάφη θαλάσσης, είτε επιφανείας είτε υποβρύχια. Να πούμε ότι στη θάλασσα κατόρθωσε η Ουκρανία, χωρίς να έχει ουκρανικό πολεμικό ναυτικό, να βυθίσει τα 11 από τα 24 πλοία του στόλου του Ευξήνου Πόντου, του ρωσικού στόλου του Ευξήνου Πόντου. Επίσης, με μη επανδρωμένα αεροσκάφη έχει κατορθώσει να προκαλέσει σημαντικές απώλειες, κυρίως οικονομικού χαρακτήρα, που είναι αρκετών δισεκατομμυρίων δολαρίων. Εδώ βρισκόμαστε σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι και ενώ η Δύση προσπαθεί να βρει τον βηματισμό της εν ώψη των εκλογών στις ΗΠΑ, που αν επικρατήσει ο Τραμπ όλοι περιμένουν ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία θα πάρει μια άλλη τροπή, δηλαδή θα επιβάλλει, έτσι λέει και στις δηλώσεις, ότι θα τελειώσει τον πόλεμο σε 24 ώρες, που σημαίνει ότι θα καθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων οι αντιμαχόμενες πλευρές. Άρα αυτή τη στιγμή η Δύση βρίσκεται σε μια φάση και σκεπτικισμού και προβληματισμού για το ποια θα είναι τα επόμενα βήματα στα μέτωπα της Ουκρανίας. Αυτός ήταν ένας συνοπτικός απολογισμός του πολέμου των 2 ετών. Δεν μπορούμε δυστυχώς να πούμε ότι μπαίνουμε αισίως, δεν μπαίνουμε αισίως στον τρίτο χρόνο και ο κάθε λογικός άνθρωπος σε αυτόν τον πλανήτη ελπίζει ότι θα είναι και η τελευταία χρονιά του πολέμου στην Ουκρανία, ένας πόλεμος από τον οποίο έχει καταστραφεί μια χώρα, η Ουκρανία, και οι πληγές από αυτόν τον πόλεμο τα αποτελέσματα αυτού του πολέμου δυστυχώς θα έχουν να τα αντιμετωπίσουν και η παρούσα γενιά αλλά και οι επόμενες γενιές στην Ουκρανία. Να περάσουμε λοιπόν στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι ο πόλεμος στην Γάζα. Ο πόλεμος στη Γάζα και αυτός βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σημείο. Στις 10 Μαρτίου έχουμε τον ιερό μήνα των Μουσουλμάνων, το μήνα του Ραμαζανίου. Οι ΗΠΑ ασκούν πιέσεις στο Ισραήλ. Ό,τι είναι να κάνει, να το κάνει ως τις 10 Μαρτίου, και αναφέρομαι στην τελευταία φάση των επιχειρήσεων στη Γάζα, που είναι η Ράφα. Γίνονται συνομιλίες για εκεχηρία 6 εβδομάδων σε πρώτη φάση. 3 φάσεις έχει αυτό το σχέδιο. Σε πρώτη φάση έχουμε εκεχηρία 6 εβδομάδων και απελευθέρωση μερικών δεκάδων ομήρων από τους 130 που κρατάει η Χαμάς. Οι ΗΠΑ έχουν στείλει ένα πολύ σημαντικό διπλωμάτη, τον Μπρετ Μαγκέρκ, στην Αίγυπτο και στο Ισραήλ, που έχει ως στόχο η επίσκεψή του να πείσει τους Ισραηλινούς να μην κάνουν την επιχείρηση στη Ράφα, όπου υπάρχει 1,4 εκατομμύρια άνθρωποι συγκεντρωμένοι στον τελευταίο χώρο που δεν έχει υποστεί βομβαρδισμούς. Έχουν ήδη αρχίσει οι βομβαρδισμοί, απλώς δεν έχει ξεκινήσει η χερσαία επιχείρηση. Άρα όλοι ελπίζουν μέχρι τις 10 Μαρτίου να έχουμε μία εκεχηρία που θα διαρκέσει 6 εβδομάδες, άρα θα είναι μέσα και ο ιερός μήνας των μουσουλμάνων, και από εκεί και μετά όλοι φυσικά περιμένουν να υπάρξει μια λύση στο πρόβλημα. Να πούμε ότι και οι ΗΠΑ, ο μεγαλύτερος σύμμαχος του Ισραήλ, αλλά και η Βρετανία, επίσης ένας μεγάλος σύμμαχος του Ισραήλ, η Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλες πολλές χώρες της Δύσης, παραδοσιακοί σύμμαχοι του Ισραήλ, έχουν φέρει στο τραπέζι τη λύση των 2 κρατών, κάτι το οποίο αρνείται ο Νετανιάχου. Είχαμε μια διακήρυξη με την οποία αρνείται την μονομερή ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους. Αυτή τη διακήρυξη την ενέκριναν η συντριπτική πλειοψηφία τους Κνεσέτ, των βουλευτών της Κνεσέτ. Αν δεν κάνω λάθος, 98 από τους 120 έχουν εγκρίνει αυτή την διακήρυξη και είμαστε εν αναμονή
των αποτελεσμάτων της επίσκεψης του Μπρετ Μαγκέρκ στην Αίγυπτο και στο Ισραήλ, που είναι σε εξέλιξη. Και στο σημείο αυτό να πούμε ότι συνεχίζονται οι μάχες οι αψημαχίες καλύτερα μεταξύ της Χεσμολάχ και του Ισραηλινού στρατού. Είναι ο λεγόμενος άξονας της αντίστασης στο Λίβανο, στη Συρία και στο Ιράκ, δηλαδή ένοπλες ομάδες καθοδηγούμενες, εξοπλιζόμενες και εκπαιδευόμενες και εκπαιδευμένες από την Τεχεράνη χτυπούν είτε Ισραηλινούς στόχους είτε Αμερικανικούς στόχους στην περιοχή. Θα έλεγε κανείς όμως ότι η σημαντικότερη εξέλιξη είναι αυτή που είναι στην Ερυθρά θάλασσα, όπου οι Χούθι με αντιπλοϊκούς πυράβλους και με βαλιστικούς πυράβλους προσπαθούν να εμποδίσουν την διέλευση πλοίων από την Ερυθρά θάλασσα και από τη διόρυγα της Σουέζ, που είτε έχουν ως στόχο τα λιμάνια του Ισραήλ, είτε είναι αμερικανικών ή βρετανικών συμφερόντων. Και να περάσουμε στο τελευταίο θέμα. Η εκπομπή μας είναι, το λέει και η λέξη, είναι γεωπολιτικά, θέματα γεωπολιτικά. Επειδή όμως το δημογραφικό είναι ένα τεράστιο ζήτημα για την πατρίδα μας και δεν έχει να κάνει το δημογραφικό καθαρά μόνο με τον πληθυσμιακό του χαρακτήρα, έχει να κάνει και με τη συμβολή, με την εξάρτηση της δημογραφίας και από την οικονομία, αλλά και με την εθνική άμυνα. Ήδη οι ΕΣΟ, όπως λέμε στο στρατό, είναι πολύ μειωμένες. Δηλαδή οι νέοι που καλούνται να κατακτούν είναι πολύ μειωμένοι σε σχέση με πριν από 10 χρόνια. Επειδή λοιπόν είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα το δημογραφικό, θεωρήσαμε σωστό να σας παρουσιάσουμε ένα άρθρο του ομιλούντος για το θέμα και να κλείσουμε έτσι την σημερινή μας εκπομπή. Με τον Θεμιστοκλή ή με τον Κυρσίλο? Πριν την αυμαχία της Σαλαμίνας, που στην κυριολεξία άλλαξε τον ρου της ιστορίας, αφού αν νικούσαν οι Πέρσες, πιθανότατα θα ήταν πολύ διαφορετική η Ευρώπη και ο κόσμος σήμερα, έγιναν συζητήσεις στην Εκκλησία του Δήμου των Αθηνών για τη στάση που θα κρατούσαν έναντι των Περσών. Στην Εκκλησία του Δήμου πήρε τον λόγο ο Κυρσίλος, ο οποίος πρότεινε γιν και είδωρ, δηλαδή να προσκυνήσουμε τους Πέρσες για να σωθεί η Αθήνα, τα μνημεία, η τάφη των προγόνων και οι περιουσίες των Αθηναίων. Την πρόταση του Κυρσίλου αντέκρουσε ο Θεμιστοκλής, ο οποίος πρότεινε οι Αθηναίοι να μην παραδοθούν και να μην προσκυνήσουν τον εχθρό, να εγκαταλείψουν την πόλη, να δώσουν τη μάχη στη θάλασσα και αν ιτηθούν να μεταβούν στην κάτω Ιταλία και να ξαναχτίσουν την πόλη εκεί, μια νέα Αθήνα, αφού η πόλη είναι ο Δήμος, οι άνθρωποι της, οι οποίοι κουβαλούν μέσα τους την ιστορία της πόλης και τις μνήμες των προγόνων τους. Έγινε ψηφοφορία και η Εκκλησία του Δήμου προέκρινε την πρόταση του Θεμιστοκλέους, ενώ η πρόταση του Κυρσίλου θεωρήθηκε προδοτική και καταδικάστηκε εις θάνατον ο ίδιος και η γυναίκα του. Μετά από την έγκριση του ψηφίσματος του Θεμιστοκλέους, όντως οι Αθηναίοι εγκατέλειψαν την πόλη, οι Πέρσες μπήκαν και την έκαψαν, όμως ιτήθηκαν στην αυμαχία της Σαλαμίνας, μετά την οποία οι Αθηναίοι επέστρεψαν και ξαναέχτισαν την πόλη τους. Η πράξη αυτή των Αθηναίων δείχνει πόσο μεγάλη σημασία έχουν οι πολίτες και όχι απαραίτητα ο τόπος. Τα γεγονότα αυτά έλαβαν χώρα το 480 π.Χ., δηλαδή 2.504 χρόνια πριν το έτος 2024 που διερχόμεθα σήμερα, και μάλλον οι πολιτικοί και οι πολίτες της σημερινής Ελλάδας δεν έχουν αντιληφθεί τη σημασία και την αξία που έχει ο πολίτης και κατ' επέκταση το δημογραφικό. Με βάση τα επιστημονικά στοιχεία που μας παρουσιάζουν, η Ελλάδα γερνάει επικίνδυνα, με το πρόβλημα να παρουσιάζεται οξύτερο στην ελληνική ύπαιθρο και στα χωριά μας, τα οποία στην κυριολεξία πεθαίνουν. Σε 3 με 4 δεκαετίες, ελάχιστα χωριά θα επιβιώσουν, τα περισσότερα θα αποτελούν αξιοθέατα για εκείνους που ζουν στις πόλεις. Η άποψη δε εκείνων που διατείνονται ότι το δημογραφικό πρέπει να το λύσουμε με το μεταναστευτικό, επιτρέποντας δηλαδή να εισέρχονται στην Ελλάδα ανεξέλεγκτα αλλοδαποί, μας οδηγεί σε μια Ελλάδα, οι πολίτες της οποίας δεν θα έχουν καμία σχέση με τους πολίτες της Αθήνας του 480 π.Χ., που έλαβαν εκείνη την ιστορική απόφαση η οποία άλλαξε τον ρου της ιστορίας της Ευρώπης και της ανθρωπότητας. Το δημογραφικό, σε συνδυασμό με την παιδεία, η οποία εδώ και χρόνια δεν είναι εθνική, αφού φρόντισαν να αλλάξουν ακόμα και το όνομα του αρμόδιου Υπουργείου, είναι μακράν το οξύτερο πρόβλημα της χώρας, μόνο που φαίνεται ότι δεν το έχουν αντιληφθεί εκείνοι που αποφασίζουν για τις τύχες της χώρας, οι οποίοι μάλλον περί άλλων τυρβάζουν. Αντί να θέσουν ως πρώτη προτεραιότητα την επιβίωση του ελληνισμού, φροντίζουν να ψηφίζουν άλλους νόμους, πυθικίζοντας και ουχή τη σκήνων ρήμαση πυθόμενη. Οι πολίτες πρέπει να αποφασίσουμε αν είμαστε με τους εκφραστές του Θεμιστοκλέους ή του Κυρσίλου και να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να σωθεί ο ελληνισμός. Κυρίες και κύριοι, αυτά για σήμερα.
Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Με τον Κερσίλο ή με τον Θεμιστοκλή, αυτό είναι το ερώτημα.